Ο λοιμός στον Ιδίποδα τρέφεται με σάρκες και θάνατο, σπαράγματα μοίρας, θράψματα βράχων από τα βάθη και τη θερόνα. Η πανδημία που ζούμε ερωτοτροπεί με τον τρόπο, με τον φόβο του φόβου, της απώλειας, της μοναξιάς, του θανάτου. Όταν όμως ο φόβος κοιτάξει τον εαυτό του στον καθρέφτη, ξαφνικά γεννιέται η ελπίδα. Ο λοιμός στον Ιδίποδα νοηματίζει με τον πιο τραγικό και οδυνηρό τρόπο τη βαθύτερη έννοια της τραγικής ηρωνίας. Η πανδημία που ζούμε αποτελεί ορόσημο για την καταστροφή της ανθρώπινης υπόστασης στην ενσυναίσθηση, την ενδυνάμωση μέσα από την αυτογνωσία και το βίαιο κοινωνικό μετασχηματισμό. Τους διώσει δίφωνε χρησμέ, απ' την πολύ χρυσή πυθώνα, στη φημισμένη Θήβα ήρθες. Τι προφητεύεις? Σε προσκυνώ από δέος, ταράζεται η ψυχή μου, τρέμω από φόβο. Φοβάμαι απ' όλα, τι ήρθε η ώρα να πληρώσω? Χρέος παλιό απλήρωτο στον χρόνο ή άλλο χρέος, νέο? Ο λοιμός στον Ιδίποδα είναι η τιμωρία του σύμπαντος στην ανθρώπινη αμετροέπεια. Η πανδημία που ζούμε είναι μια αγωνιώδης προσπάθεια αποφυγής της ασθένειας και του θανάτου. Μια διαρκής πάλι με αόρατο ύπουλο εχθρό, που όμως μέσα από τον όλευτο είναι η ευκαιρία για αυτογνωσία και σεβασμό στο συνάνθρωπο. Ετής. Αν για όσα ζητάς Είσαι έτοιμος να ακούσεις τα λόγια μου Και να προσφέρεις υπηρεσίες στην αντιμετώπιση της νόσου. Θα λάβεις και στήριξη και ανακούφιση στα δεινά. Όσα πω, θα τα πω χωρίς να έχω καμία σχέση Με τα θέσφατα. Καμία σχέση με το έγκλημα. Άλλωστε, δεν θα προχωρούσα την έρευνα σε βάθος αν δεν διέθετα κάποιες ενδείξεις. Σι. μηξία. Πω. Πι. Μος. Λαβυρινθός. Πάσχο. Σεις. Βρύς. Τρόμος, Μίας. νέμεσης, Ηρωνία, φόνος, Θεός, πάθος, θρήνος, προσευχή, λοιμός, παθμία, θάνατος, τρόμος, μήνυς, Λύτρωση. άγνοια, ηρωνία, θεή, πάθος, θρήνος, λύτρωση, Παράπονο. λάθος, Φόβος. Καχυποψία. Ψήφιος. Λαβύρινθος. λάθος, Λύτρωση. πάσχος, χώρα ζωντανών, Χρέος, συμφορά, Λύτρωση. Σπάραγμα. Κάθαρση. Λύτρωση. ιονός, μένος, μοίρα, λύτρωση.
κα θα σι μο μιξία Πορ πι Λι μος Λαβύρινθος. Πα σχο ή σις. ή βρύς. Τρόμος, μήνυ, ύβρις, άγνοια, ηρωνία, σεβασμός, θεή, πάθος, θρήνος, προσευχή, λαιμός, κόρπης, βίας, θάνατος, τρόμος, μήνυς, ύβρις, άγνοια, ηρωνία, φόνος, θεή, πάθος, θρήνος, προσευχή, λαιμός, πόρνη, λύτρωση, Χώρα ζωντανός, πόνος, θλίψης, λάθος, λύτρωση, Συμφορά, τύφλωση, αυτογνωσία, Λύτρωση. τρικυμία, ύβρις, ιονός, μένος, λύτρωση. Ο λιμός στον Ιδίποδα μοιάζει με τιμωρία των θεών προς την ύβρη. Η πανδημία που ζούμε μακάρι να μας βοηθήσει να ψάξουμε, να μελετήσουμε τον εσωτερικό μας κόσμο, ώστε να μπορέσουμε να υψωθούμε γεννόμενοι καλύτεροι άνθρωποι. Τέκνα της Θήβας. Νέα γενιά του αρχαίου κάδμου. Γιατί ήρθατε εδώ? στους βωμούς μου, στεφανωμένοι, κρατώντας οικετηρίους κλάδους, Γιατί ολόκληρη η πόλη πνίγεται στο θυμίαμα. Στους θρήνους. Και στις προσευχές. εγώ, ο πάση κλινός, ο ξακουστός Ιδίπους. Ήρθα Γιατί εγώ αρμόζει να μιλήσω. Γιατί έκρινα δίκαιο να ακούσω ο ίδιος. Όχι διαστόματος άλλων αγγέλων. τον λόγο, λέγε γέροντα, Εσύ, γιατί εσύ αρμόζει να μιλήσεις. Εξ ονόματος αυτόν εδώ. Ποιος ο λόγος της οικεσίας σας? κάποιος φόβος, η παράκληση, θέλω να ανταποκριθώ σε κάθε αίτημά σας. Δεν είμαι ανάλγητος. Με θλίβει αυτή η εικόνα. ο λιμός στον Ιδίποδα φανερώνει την τιμωρία των θεών προς την πόλη της Θήβας, για την οποία υπεύθυνος είναι ο άνθρωπος. Η πανδημία σήμερα οφείλεται επίσης στον άνθρωπο. Μας προετοιμάζει και μας διδάσκει την προσαρμογή στην αλλαγή. Η υπέρβαση του πόνου, των δεινών των ανθρώπων, μόνο δια του πόνου επιτυγχάνεται. Άναξη Δίπου, της χώρας βασιλέα. Βλέπεις πόσοι και τι ηλικίας άνθρωποι προσπέφτουμε οικέτες στους βωμούς σου. Μικρά παιδιά ανήμπορα. Γέροντες
γερμένη από τα χρόνια, εγώ, του Δία Ιερέας, και τούτοι εκλεκτοί νέοι, οι άλλοι θηβαίοι, στεφανωμένοι, οικετεύουν στους βωμούς της αγοράς. Πόλης. Και εσύ το βλέπεις. Κλειφωνίζεται επικίνδυνα. Δεν μπορεί να σηκώσει κεφάλι από το βυθό της φωνικής τρικυμίας. Αρρωσταίνουν πρόωρα οι καρποί της γης. Πεθαίνουν στις βοσκές τα ζώα. Στήρες μαραίνονται των γυναικών οι μήτρες. Σκύπτει ο δαίμονας του πυρετού στην πόλη. Λάβνει μισητός λοιμός. Ειδικοί θυμών από την πανδημία βρήθη στεναγμό. Κι εγώ, ο Μαυροσάθης. Και τώρα η Δίπου, κρατεά της πόλης κεφαλή, όλοι σε οικετεύουμε, γονιπετής. Βρες κάποια λύση, λύτρωση για εμάς. Αν άκουσες κάποιου Θεού φωνή, αν έμαθες κάπου από άνθρωπο, είναι γνωστό πως των σοφών οι συμβουλές μπορούν να φέρουν αίσιες εκβάσεις. Ήρθη, πάντων άριστε, σώσε την πόλη. Έλα, δικαίωσε το όνομά σου. Γιατί η χώρα αυτή, Σωτήρα και Ευεργέτης σε ονομάζει. Ανόρθωσε την πόλη, ασφάλισέ την, όπως κάποτε που με αίσιο ιονό μας χάρισε στην ευτυχία, το ίδιο πράξει και τώρα. Γιατί αν πρόκειται να βασιλεύεις στη χώρα που τώρα εξουσιάζεις, καλύτερα να βασιλεύεις σε χώρα ζωντανών παρά σε έρημη γη. Άδεια πηγή, άδεια πλοία, χωρίς ανθρώπινα πληρώματα, δεν έχουν καμιά άξια. Ο λοιμός στον Ιδίποδα είναι ένας συμβολικός τρόπος για να μιλήσουμε για τον εσωτερικό πόνο που προκαλεί ο καθένας μας τον εαυτό του. Η πανδημία που ζούμε έχει μεγάλο ενδιαφέρον για τη σχέση του καθενός με τους άλλους. Ω παιδες ικτροί, συμπάσχω στα πάθη σας. Ήρθατε εδώ με γνωστά, όχι άγνωστα σε μένα αιτήματα. Ξέρω καλά ότι πάσχετε, μα αν και πάσχετε, κανένας σας δεν πάσχει όπως εγώ. Ο καθένας σας έχει τον πόνο του, πονάει για τον εαυτό του ξεχωριστά και για κανέναν άλλον. Ενώ η δική μου η ψυχή πονάει για την πόλη, για εμένα και για εσένα.
Δεν με ξυπνάτε από ύπνο αμέριμνο. Να ξέρετε πως ήδη έχω χύσει πλήθος δακρύων και έχω περιπλανηθεί σε πολλές οδούς της σκέψης, αναζητώντας λύση. Τη μόνη θεραπεία που βρήκα, μετά από πολλή περίσκεψη, ήταν να στείλω το γιο του Μπενικέα, Κρέοντα, τον αδελφό της γυναίκας μου. Στο πυθικό μαντίο του Φίβου, για να ρωτήσει και να μάθει τι πρέπει να πράξω ή να πω για να σώσω αυτήν την πόλη. Μετρώντας το χρόνο που λείπει μέχρι σήμερα, ανησυχώ. Τι κάνει? Αργεί υπέρ το δέον. Όταν επιστρέψει, να μην με λένε δίποτα. Ανάμεσα δεν εκτελέσω όλα όσα ο Θεός φανερώνει. Πάνω στην ώρα το είπες. Με ειδοποιούν πως καταφθάνει ο Κρέον. Πάναξ Απόλλων, μακάρι να φέρνει κάποια αίσια τύχη. Λαμπρή σαν φάρο ελπίδας. Αίσια. Πώς μπορεί κανείς να εικάσει. Αλλιώς δεν ερχόταν εδώ φορώντας το κεφάλι πυκνό στεφάνι καρποφόρας δάφνης. Σύντομα θα μάθουμε. Βρίσκεται ήδη σε απόσταση ακοής. Άναξ, γε του Μενικέα, της γυναίκας μου αδελφέ, τι λόγια Θεού μας φέρνεις? Αίσια. Γιατί ακόμη και τα μη αίσια, αν τύχει και έχουν έκβαση καλή, μπορούν να φέρουν ευτυχία. Ποιος είναι ο χρησμός? Αμφιθυμία νιώθω με τα λόγια σου. Ενώπιον όλων θέλεις να ακούσεις το χρησμό ή προτιμάς να πάμε μέσα? Ενώπιον όλων μίλα. Περισσότερο για αυτούς πονάω, παρά για τον εαυτό μου.
Θα πω λοιπόν όσα άκουσα από το Θεό. Ο άναξ φίβος ξεκάθαρα μας προστάζει. Το μίασμα που έχει εκτραφεί σε αυτήν εδώ τη χώρα, να διώξουμε. Να μην το εκτρέφουμε. Μη γίνει ανήκε στο κακό. Με τι είδους καθαρμού? Ποιος ο τρόπος λύσης του κακού? Διώχνοντας κάποιον ή λύνοντας φόνο με φόνο. Γιατί αίμα φόνου μολύνει την πόλη. Για ποιου ανθρώπου το φόνο φανερώνει αυτά? Ήταν κάποτε άναξ. Βασιλιάς αυτής της χώρας ο Λάιος. Προτού εσύ πάρεις της πόλης τα ενία. Τον έχω ακούσει, γιατί ποτέ μου δεν τον είδα. Αφού αυτός φωνεύτηκε, ο Θεός τώρα ετέλειεται σαφώς να τιμωρήσουμε τους αυτούργους, όποιοι και αν είναι. Πού βρίσκονται οι δράστες? Σε ποιο μέρος της γης? Πώς θα βρεθεί βρυσέβρετο ίχνος παλαιού εγκλήματος? Σε αυτήν εδώ τη γη, είπε, βρίσκεται το ζητούμενο. Εξαμελίας διαφεύγει. Πού έπεσε θύμα φόνου ο Λάιος? Στους οίκους του, στους αγρούς ή σε άλλη χώρα? Εκτός χώρας. Ταξίδι προσκυνήματος έλεγε πως πάει. Αλλά αφότου έφυγε, δεν γύρισε πίσω ποτέ. Δεν υπάρχει κάποιος μάρτυρας, αγγελιαφόρος ή συνοδός του, που θα μπορούσαμε να ρωτήσουμε και να μάθουμε? Δεν επέζησε κανείς, πλην ενός, που από φόβο για όσα είδε, δεν μπορεί τίποτα να πει, εκτός από ένα. Ποιο? Γιατί από ένα θα μπορούσαμε να μάθουμε πολλά. Αν πάρουμε κάποια μικρή λαβή ελπίδας. Ληστές, είπε, τον συνάντησαν, και πως δεν τον σκότωσε το χέρι ενός, αλλά πολλών μαζί δραστών. Πώς ο ληστής θα έφτανε σε τέτοιο σημείο τόλμης, αν δεν είχε εξαγοραστεί από εδώ με χρήματα? Υπήρχαν τέτοιες υπόνοιες, αλλά αφότου χάθηκε ο Λάιος, κανείς δεν γινόταν αρρωγός μες στο νέο κακό που μας βρήκε. Ποιο κακό μετά την πτώση της τυραννίδας στάθηκε εμπόδιο στην εξυχνίαση του εγκλήματος? Η ποικιλωδός φίξ, η αλιδός των ενιγμάτων, μας ανάγκαζε να μεριμνούμε για τα προκείμενα, αμπελώντας για τα ανεξιχνίαστα. Ο λοιμός των Ιδίποδα είναι η τιμωρία των θεών προς την πόλη της Θήβας για την ύβρη που διέπραξε άθελά του ο τραγικός ήρωας. Η πανδημία που ζούμε δοκιμάζει την ευελιξία και την ενσυναίσθηση των σύγχρονων ανθρώπων. Θα δείτε και μένα σύμμαχο. Τιμώντας και τη χώρα αυτή, Και το Θεό. Θα εξαλείψω αυτό το μίασμα. Όχι χάριν των μακρινών μου εξαχιστία συγγενών, Αλλά χάριν του εαυτού μου. Γιατί όποιος σκότωσε αυτόν, τον Λάιο, μπορεί με το ίδιο χέρι Να θελήσει και μένα. Κάποτε να τιμωρήσει. μεριμνώντας λοιπόν για εκείνον, Τον εαυτό μου ωφελώ. όμως τέκνα της Θήβας, όσο πιο γρήγορα. Σηκωθείτε από το βωμό Πάρτε μαζί και τους οικετηρίους κλάδους. και κάποιος να πάει να συγκαλέσει εδώ το λαό των Καδμίων. Γιατί είμαι πρόθυμος να κάνω το παν. Με του Θεού το θέλημα. ή θα αναστηθούμε Ή θα καταστραφούμε.
Ο λοιμός στον Ιδίποδα επέρχεται στην πολιτεία των Θηβαίων ως απότοκο της ήδη διαπραχθήσας ακούσιας ύβρεως του Ιδίποδα και ταυτόχρονα συντελεί στην κάθαρση από το άγος. Η πανδημία που ζούμε στα χρόνια μας 2,5 χιλιετηρίδες αργότερα λειτουργεί ως ανάλογη ύβρις που διαπράττει η ανθρωπότητα ενάντια στη μητέρα φύση. Παιδιά μου, σηκωθείτε. Ο Φίβος μας υπόσχεται αυτά για τα οποία ήρθαμε εδώ. Ας ευχηθούμε ο Φίβος που έπεψε τις μαντίες να έρθει η ατήρας της νόσου και σωτήρας μας. Ιωΐο ουπόη, πάθη αναρρύθμιτα, της πόλης το πλήρωμα νοσή. Όπλο γιατριάς δεν βρίσκεται να διώξει την αρρώστια. Αναρρύθμιτος λαός πεθαίνει, αθρήνητα βρέφη, ανελαίητα, κατά γης τον θάνατο σκορπούν. Σύζυγοι, μάνες με άσπρα μαλλιά, στα κράσπετα των φωμών, άλλες εδώ, άλλες εκεί, πικρά θρηνούν, προσεύχονται να πάυσει ο λιγρός χαμός. Εξυλαστήριες οδές και χοροδίες θρήνων από παντού ηχούν. Υπέρ αυτών, θύγατερ Διός, Χρυσαία Αθηνά, επάκουσε, ελέησε, βοήθησε. Ζεφ Πάτερ των τυρφόρων αστραπών, κάψε τον με τον κεραυνό σου το λαιμό. Σύμμαχο καλό τον ενόμορφο Βάκχο, τον Χρυσοστέφανο επώνυμο Θεό της χώρας, τον ξέφρενο Βάκχο των οργείων, τον θειασότη των Μενάδων, με το πύρινο δαδί να κάψει, τον πιο ατίμητο με στους θεούς Θεό, τον έκτη στο λοιμό. 5 σκύλοι πεινασμένοι, μια ζωή βασανισμένη, μέσα σε βυσιές και γιούχα βάλανε καινούρια ρούχα. Και με γιορτινή φορεσιά. Ζεφ Πάτερ των πυρφόρων αστραπών, κάψε τον με τον κεραυνό σου το λοιμό. Σύμμαχο καλό τον ενόμορφο Βάκχο, τον Χρυσοστέφανο επώνυμο Θεό της χώρας, τον ξέφρενο Βάκχο των οργείων, τον θειασότη των Μενάδων, με το πύρινο δαδί να κάψει, τον πιο ατίμητο με στους θεούς Θεό, τον έκτη στο λοιμό.
τον έκτη στο λοιμό. Μες στην ερημιά του κόσμου ένα χέρι γράφει εντός μου. Υπάρχει Θεός. Πέντε πεινασμένοι σκύλοι του παράδεισου την πύλη περιμέναν από τους πρώτους για να στήσουν το χορό τους. Μα προτού η αυγή χαράξει στου ουρανού την Αγία Τάξη, χωροφύλακες αγγέλοι τους κρεμάσαν στο τσιγγέλι. Μέσα στη ζωή ποτέ μη ζητάς να βρεις ποιος είναι ο δικαστής.